Γεια σας παιδιά, Greek Crafter εδώ και σήμερα θα παίξουμε Skywars. Επιτέλους. Ένας μου το έχει ζητήσει από το είδα τέλος πάντων από αυτά που γράφετε τέλος πάντων. Ναι, και μου ζήτησα να παίξω Skywars, οπότε ήρθα και εγώ να παίξω Skywars. Ό,τι παιχνίδια θέλετε θα παίξω. Τι ωραία που είναι η ζωή όταν δεν μπορείς να μπεις. Άντε, μπήκα. Πέφτω. Αρχίσαμε, άντε. Μην με ρωτάτε γιατί το παίρνω το βιβλίο. Έτσι, γιατί γουστάρω. Είμαστε έτοιμοι. Κάποιος σκοτώθηκε ήδη. Έχει κάτι από κάτω. Έλα ρε. Τώρα μου λέει να είμαι πιο προσεκτικός. Όχι. Έπεσα. Τέλεια. Ό,τι καλύτερο μπορούσα να γίνει. Τι έγινε. Τι φάση. Έλα, γέρνα. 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 Πω, κοίτα ρε. Βγες. Θα γυρίσω επιτέλους. Κοίτα ρε. Κοίτα ρε. Γύρνα. Θαύμα γύρισα. Πάμε κι άλλο. Θα παίξω πολλά. Το επόμενο μου βίντεο θα διαλέξετε εσείς τι είναι. Να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι θέλετε να είναι. Να συνεχίσω την επιβίωση στο Minecraft. Να κάνω Bed Wars, Skywars. Τι θέλετε να κάνω. Ό,τι θέλετε εσείς θα κάνω. Αφού για σας τα φτιάχνω τα βίντεο, όχι για μένα. Θα τα βλέπω στο YouTube. Για σας τα φτιάχνω. Θα μου λέτε τι βίντεο θέλετε να σας κάνω. Εντάξει, μου μιλούσε λίγο η αδερφή μου, γι' αυτό το σταμάτησα. Δεν χάσατε και πολλά.
Μόνο ότι έπεσα χάσατε. Ναι. Χμού. Μη μου λέτε γιατί δεν παίρνω τα άλλα blocks, θα δείτε. Ξέρετε γιατί δεν παίρνω τα block? Για αυτόν τον λόγο. ...64 και μου περισσεύουν και 17. Ωραία. Πώς είμαι εδώ έτσι μωρέ? Έχει κι άλλο από κάτω, όπως την άλλη φορά. Θα φάω τα μούτρα μου. Δεν έχει τίποτα. Καλύτερα για μένα. Γιατί εγώ είμαι ρυψοκίνδυνος και θα πηγαίνω και μετά θα ψάφαγα και μετά θα πρέπει να περιμένω 50 ώρες να βγω από το παιχνίδι. Και όπως καταλαβαίνετε, it's very σπαστικό. Τι nice jump. Αντέ ρε, όταν κάνω nice jump μου δίνει κολοκυθόπιτα. Προσπαθήσω να μου δίνει κι άλλες. Τέλος πάντων. Τσεστάκι. I have a diamond. I have a diamond. Το μπουκαλάκι το θέλουμε έτσι. Για παρέα. Τοκ. Ποιος είναι? Ο διάολος. Ποιος διάολος? Ο κόκκινος ή ο μαύρος? Ο μαύρος. Jump. Μήπως... Το πήρα αυτό. Το chest. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, εγώ θα πάω καλό κακού. Εγώ δεν είμαι παρκουράδας. Γι' αυτό δεν είμαι τόσο καλός. Α, δεν τα πήρα, εντάξει. Θα έχω μία έξτρα. Τα θέλω αυτά. Τέτοιο κι αυτά. Εντάξει. Πάμε για μία περιπέτεια. Θα τους φάμε όλους. Να γίνουμε προ επιτέλους. Και μετά να συνεχίσουμε την ταπεινή μας ζωούλα. Πόρθε μου, θα μου πείτε κύριε Crafter. Α, να σας πω το όνομά μου. Με λένε Γαβρίλ. Και θα μου λέτε Γαβρίλ, πάσε χελώνα, πώς πας έτσι? Και εγώ θα σας πω ναι, αλλά αν πάω πιο αργά, πάω και πιο προσεκτικά. Αυτό είναι το καλό. Τι λέω μωρό, βλακίες λέω. Μην μ' ακούτε εμένα. Λέω βλακίες. Δείτε τώρα που θα μου πει nice jump. Κοίτα, εγώ παρκουράδας. Κουράδας. What the heck? Ομιτζή ρε φίλε και 3 λόλ. Αυτό δεν μου χρειαστούν. Πότες για πτώσεις. Κολοκυθόπιτα. Δεν ήταν καθόλου νόστιμη. Απλώς ήταν νόστιμη. Σκέτο. Πώς να παίξω να μαζώ. Τι λέω ρε, βλακίες λέω, μη μ' ακούτε ρε. Έλα, ζωούλα για πεινάω. Κοίτα ρε. Θα κρατήσω τα κοτόπουλα. Καθόλου νόστιμο. Μια χαϊδία. Καθόλου νόστιμο. Παίρνουμε αυτό.
Αφήνουμε το μπουκάλι και παίρνουμε το κουβά. Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό. Απλώς ότι μ' αρέσει. Πίνασω πάλι. Ζωή γέμισε από αυτή την πτώση. Είμαι σίγουρος πως πήραν όλα τα διαμάντια και άφησαν όλα τα άχρηστα. I am and know it. Έχω ένα diamond, τι να το κάνω ένα diamond, εγώ θέλω 2 για diamond sword. Ναι, σίγουρα κάποιος ήρθε από εδώ και άφησε και καπελάκια πολλά. Ωραία. Πρέπει να πάω να τους νικήσω, να γίνω προ. Έχω ένα iron, άχρηστο iron. Ρε, που πήγαν όλοι. Κοίτα ρε. Με έφυσαν μόνο τους. Με έφυσαν μόνο μου. Ντροπή τους. Εν τω μεταξύ πρέπει να τελειώσω και το βίντεο. Και τώρα τι κάνω. Είμαι μοναδικός εδώ. Παρκουράκι. Ή σκαρφαλωματάκι. Σκαρφαλωματάκι. Θα ήταν σκαρφαλωματάκι μαζί με λίγο παρκουράκι. Αυτός είναι με το diamond sword. Επειδή τώρα πρέπει να κλείσω το βίντεο, λοιπόν το επόμενο βίντεο θα είναι πάλι Skywars, επειδή κάνω μικρά βίντεο. Περιμένω αυτός εδώ πέρα, θα το κατασκοπεύω. Ρε, μου πήρε το κράνος και το φοράει κιόλας. Ο ηλίθιος. Κοίτα πόσο ηλίθιος είναι. Πολύ ηλίθιος. Εσύ ηλίθεια, τι κάνεις? Εγώ, εσύ ο ηλίθιος και... Κοίτα τον ουμπάρε. Ρε, κοίτα τον ουμπάρε, δεν μπορεί να πετύχει ένα πράγμα. Τι έγινε? Κοίτα ρε. Πάμε να δούμε ποιον προσπάθει να πετύχει. Ουλέλα. Η αλήθεια. Τι έγινε ρε, τι κοίτας εκεί πέρα όλη την ώρα? Κοίτα ρε, του νουμπά. Αλληλούια, αλληλούια. Θαύμα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.